Πώς αντιμετωπίζεις ένα τέτοιο πελάτη? Μπορεί να κάνω έτσι και κάποιο αστείο. Θα θέλετε κάποιο αγόρι ή κάποιο αγοράκι να σας σερβίρει από τα υπέροχα παιδιά που έχουμε εδώ. Τέλειο αυτό. All kind of women to deal with, you know. So I put them all together and made one out of it, you know. So it's wine, whiskey and gin. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο εδώ στο Κελάρι. Είναι μια εκπομπή που θα αφορά το κρασί, τα ποικίλα αποστάγματα ανά τον κόσμο, μέσα από τα μάτια, τις γνώσεις και τις εμπειρίες των ανθρώπων που τα υπηρετούν. Είμαι η Σοφία Τσίκου, είμαι η Νοχός, κατά κόσμον σομελιέ, αλλά δεν θα ήθελα να πω κάτι περισσότερο για την ώρα για εμένα, θα τα ανακαλύψετε στην πορεία και σιγά σιγά. Αυτό που θα ήθελα όμως να γνωρίζετε είναι πως δεν θα είμαι μόνη μου κάθε φορά. Θα έχω έναν εκλεκτό καλεσμένο ή μία εκλεκτή καλεσμένη, όπως στην προκειμένη περίπτωση. Επειδή είναι μία απόπειρα πρωτόγνωρη και για μένα όλο αυτό, ήθελα να φέρω έναν άνθρωπο με τον οποίο έχω μία οικειότητα. Είναι από τον χώρο, οπότε να μπορούμε να συζητήσουμε τα πράγματα που θα ήθελα. Θα ήθελα να έχει πολύ ωραίο λόγο, γνώσεις, χιούμορ, για να μην ξεμπλοκάρει και εμένα, αν αυτό χρειαστεί κάπου. Οπότε κατευθείαν στο μυαλό μου ήρθε ένα πανέμορφο κορίτσι, πολύ γλυκό, με εξαιρετικές γνώσεις και αυτό που δεν της έχω πει ποτέ, δεν ξέρω, απλά έτυχε, δεν είναι ότι ήταν κάποιο είδους μυστικό, είναι πως η πρώτη μου γνωριμία μαζί της ήταν μέσω της τηλεόρασης, όταν είδα να φέρνουν μπροστά της αρκετά κρασιά και αράδιαζε με τεράστια ευκολία τα αρωματικά και γευστικά χαρακτηριστικά από αυτά τα κρασιά και αυτό έγινε στα πρώτα μου βήματα όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με το κρασί και αμέσως είπα πως κάποια μέρα θα ήθελα κι εγώ έτσι να μιλάω για το κρασί. Λίλη Χαλιά, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, καλησπέρα. Πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες αυτή την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Δεν στην έχω πει αυτή την ιστορία ποτέ, έτσι? Όχι, ποτέ. Λοιπόν, νομίζω ότι εμφανίστηκε στην 4η σεζόν του MasterChef μαζί με τον Δάνη τον αγαπητό, τον συνειδιοκτήτη του Innocent. Mm-hmm. Και είχες τότε αυτό το ωραίο το χάλκινο το μαλλί. Σωστά. Φορούσες και ένα πουκάμισο το οποίο είχε κόκκινα λουλούδια μαζί με ένα κόκκινο κραγιόν και έκανε αυτή την αντίθεση με το πράσινο μάτι που έχεις. Ήσουνα τόσο, δεν θα πω αυστηρή, θα πω ήξερες πολύ καλά τι έλεγες. Πραγματικά δεν την έχω πει αυτή την ιστορία έτσι. Δεν έτυχε. Ναι, και όταν σε συνάντησα στο Innocent ήμουν λίγο μαγκωμένη. Λέω πω, αυτή η κοπέλα που είδα στη τηλεόραση και μιλούσε έτσι για το κρασί. Θες να σου πω πως είχε προκύψει αυτή η εφράση? Ναι, εννοείται, με χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Θα σου πω μια σύντομη έτσι ιστορία. Είχα κανονίσει να πάω με τις κολλητές μου ένα ταξίδι για τα 30 μας χρόνια. Παρίσι, Disneyland και Σαμπάνια. Okay. Οπότε με καλέσανε από το MasterChef και εγώ άλλαξα τα ειστήριά μου για να φύγω μια μέρα νωρίτερα για να μπορέσω να κάνω το επεισόδιο. Τι λες τώρα? Οπότε ήρθα κατευθείαν ουσιαστικά από το Παρίσι, εντελώς ζαλισμένη από τα κρασιά και με μια πολύ γεμάτη εμπειρία ηνική στη Σαμπάνια. Τι ωραίο αυτό. Νομίζω ότι κάπως έτσι βγήκε. Πολύ ωραία. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, εγώ σε ξέρω λίγο παραπάνω. Θα ήθελα να μας δώσεις ένα μίνι βιογραφικό για να σε γνωρίσει και ο κόσμος που δεν σε ξέρει και τόσο. Okay. Η αγάπη μου για το κρασί ξεκίνησε από πολύ νωρίς. Ο μπαμπάς μου ασχολούνταν με το κρασί. Είχε ένα ενοπείο, είχε μια μεγάλη εισαγωγική εταιρεία και έτσι με έβαζε να δοκιμάζω. Και από παιδάκι έμπαινα σε αυτή την αναλυτική, ας το πούμε έτσι, διάθεση. Να ανακαλύπτω τι γεύση έχει αυτό που δοκιμάζω. Στην πορεία σπούδασα εινολογία. Έκανα τα 3 επίπεδα του WSET. Ξεκίνησα να δουλεύω. Είχα ξεκινήσει από τα 18 να δουλεύω κοντά στον μπαμπά μου στην εταιρεία. Παράλληλα με τις σπουδές πάντα δούλευα, πάντα μάθαινα. Προσπαθούσα να ταξιδεύω έτσι και λίγο. Μετά από το 3ο επίπεδο ξεκίνησα σαν πρώτη δουλειά στο Vintage και μετά πήγα στο Innocent. Όπου εκεί πέρα έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Έκανα και εγώ τα πρώτα μου βήματα. Ο πρώτος δίσκος που
πήγαν να μου πέσουν όλα τα ποτήρια, ευτυχώς την είχα γλιτώσει. Στο Innocent είσαι μέχρι και σήμερα όμως. Είμαι μέχρι και σήμερα. Έκανα ένα διάλειμμα 3 ετών που πήγα στη Μύκονο και ένα μικρό διάστημα στο Λονδίνο. Σε όλα αυτά τα μέρη δούλευα σαν σομελιέ. Αλλά το κρασί δεν είναι μόνο δουλειά για μένα. Είναι τρόπος ζωής, είναι διασκέδαση. Μ' αρέσει πολύ να διαβάζω για το κρασί, γιατί πιστεύω ότι η επιστήμη αυτή γενικότερα σου μαθαίνει πολλά πράγματα. Εννοείται, θα ήθελα πάρα πολύ να τα πούμε όλα αυτά. Για την ώρα βλέπω ότι μας έχεις φέρει ένα κρασί. Θα ήθελα να ανοίξουμε να δοκιμάσουμε αυτό το κρασί και να συζητήσουμε λίγο γι' αυτό, γιατί θα ήθελα αυτή η εκπομπή να έχει και έναν πιο εκπαιδευτικό χαρακτήρα για τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Δηλαδή θα ήθελα να αναφέρουμε... θα ήταν τελείως διαφορετικό να στεκόμουν μόνη μου μπροστά από μια κάμερα και να έλεγα ότι ξέρω και ότι έχω μάθει όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά θεωρώ ότι είναι τελείως διαφορετικό να το ακούει ο κόσμος από ανθρώπους που έχουν μπει βαθιά μέσα σε αυτό και έχουν δώσει την ψυχή τους και τη ζωή τους, όπως εσύ. Και ελπίζω και εύχομαι να δεχτούν και άλλοι άνθρωποι, εννοείται, την πρόσκλησή μου. Θα ήθελα να ανοίξουμε το κρασί. Θα το ανοίξω εγώ, μιας και είσαι καλεσμένη. Βεβαίως. Δεν είναι εύκολο η απόσταση, οπότε θα το φέρω εδώ μπροστά μου για να το ανοίξουμε. Βεβαίως. Μέχρι να το ανοίξω και να το σερβίρω, θα ήθελα σε παρακαλώ να μας πεις, να μου δώσεις μία απάντηση σε μία ερώτηση που την έχω απαντήσει και εγώ πάρα πολλές φορές στους πελάτες όλα αυτά τα χρόνια. Ο εινολόγος και ο εινοχός κάνουν την ίδια δουλειά? Σίγουρα όχι. Ο εινολόγος φτιάχνει το κρασί, ο εινοχός σερβίρει το κρασί. Μπορεί όμως ο εινολόγος να γίνει εινοχός, ο εινοχός, αν θέλει, θα πρέπει να έχει ξεκινήσει μάλλον από εινολόγος. Δεν κάνουν την ίδια δουλειά, αλλά συνυπάρχουν. Δηλαδή, χωρίς τον εινολόγο και χωρίς τον εινοχό δεν έχουμε ουσιαστικά κρασί. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να μάθουμε περισσότερα, δεν έχουμε τη δυνατότητα να το σερβίρει κάποιος, να το παρουσιάσει κλπ. Οπότε θα έλεγα ότι αλληλοσυμπληρώνονται. Άρα όταν ένας πελάτης του λες είμαι σομελιέ, είμαι εινοχός, γυρνάει και σου απαντάει άρα είσαι εινολόγος. Γιατί ο κόσμος έχει αυτή την εντύπωση, πιστεύεις, τη λανθάνουσα? Αρχικά νομίζω ότι φταίει η ίδια η λέξη. Ξεκινάει από τον ίνο. Οπότε νομίζω ότι πολλές φορές μπορεί να μπερδέψουμε τις δύο λέξεις. Και επίσης η εινολογία είναι η επιστήμη πίσω από το κρασί. Οπότε μου φαίνεται λογικό κανείς να περιμένει να είσαι και εινολόγος. Οκ. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. Τι καλό μας έφερες. Αρχικά να πω ότι έχεις ξεκινήσει μια δική σου εισαγωγική εταιρεία κρασιού. Σωστά. Πότε ξεκινήσατε? Τώρα κλείνουμε 1 χρόνο λειτουργίας. 1 χρόνο. Δεν είσαι μόνη σου. Ποιοι είναι οι συνεργάτες σε αυτό το ταξίδι? Είναι ο Κωνσταντίνος ο Κοσμόπουλος, ουσιαστικά, και εγώ. Τι ωραία. Εννοείται θα εντρυφήσουμε λίγο παραπάνω σε αυτό, γιατί έχετε ταξιδέψει και οι δυο σας στην Αφρική, στην Νότια Αφρική. Έχετε επισκεφτεί την οποία έχετε δοκιμάσει το κάθε τι το οποίο έχετε φέρει στην εταιρεία. Οπότε έχεις να μου πεις, φαντάζομαι, πάρα πολλές ιστορίες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αλλά για την ώρα πάμε να εξηγήσουμε και στον κόσμο που θα ήθελε να μάθει τι ποικιλίες μπορούμε να βρούμε στην Νότια Αφρική. Μπορούμε να βρούμε όλες τις ποικιλίες του κόσμου, ακόμα και ασύρτικο. Η Νότια Αφρική έχει ένα κλίμα σχετικά κοντά στο δικό μας. Έχει πολλά βουνά, έχει υψόμετρο. Τα βουνά αυτά είναι χιονισμένα. Έχει ζέστη. Αλλά ανάλογα το προσανατολισμό του αμπελώνα, το υψόμετρο και τα διάφορα σώματα ουσιαστικά που επηρεάζουν, όπως είναι ποτάμια, βουνά, θάλασσα, παίρνουμε από πολλές ποικιλίες πολύ ωραίες εκδοχές τους.
αυτό που μου είχε κάνει πολύ εντύπωση όταν πήγα εκεί και δοκιμάζοντας κρασιά είναι ότι καλλιεργούν πολλές πορτογαλικές ποικιλίες. Βοηθάει το κλίμα. Ναι, βοηθάει το κλίμα. Ερυθρές φαντάζομαι πιο πολύ εννοείς. Ερυθρές και λευκές. Γενικότερα νομίζω ότι είναι ένας παγκόσμιος αμπελώνας. Η Νότιος Αφρική είναι μια νέα χώρα με πολύ πολύ παλιά εδάφη. Οπότε ναι μεν την αποκαλούμε νέο κόσμο, αλλά διαβάζοντας και πίνοντας βλέπω ότι έχει πολύ παλιό κόσμο μέσα της. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, δεν το ήξερα. Είδες, γι' αυτό φέρνω ανθρώπους που ξέρουν κάτι παραπάνω. Πάμε να δοκιμάσουμε, να μας πεις λίγα λόγια για το εινοποιείο, για την ποικιλία, πώς έχει φτιαχτεί αυτό το κρασί και εννοείται να κάνουμε ένα δικό μας mini tasting να το δοκιμάσουμε. Τέλεια. Αφού είμαστε γυναίκες, έφερα κι εγώ μια γυναίκα. Η Σαμάνθα O'Keefe, Αμερικανίδα, πήγε να βρει το δικό της παράδεισο εκεί στη Νότια Αφρική. Έφτιαξε με πολύ πολύ αγάπη το εινοποιείο της, που το 2019 καταστράφηκε από φωτιά. Οπότε χρειάστηκε να το πάει όλο από την αρχή. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το μήνυμα και γι' αυτό διάλεξα σήμερα αυτό το εινοποιείο και αυτό το κρασί, γιατί η ζωή τα φέρνει ανάποδα πολλές φορές, αλλά μπορούμε να προσπαθήσουμε για το καλύτερο συνέχεια. Μαθαίνοντας από όλα αυτά, μπορούμε να γίνουμε πιο δυνατοί. Θέλω να μου πεις πώς το ανακάλυψες αυτό το εινοποιείο. Δηλαδή... Λοιπόν, πώς ανακάλυψα σχεδόν όλα τα εινοποιεία, διαβάζοντας βασικά. Όταν ήμουν στην Αγγλία, έτυχε να δοκιμάσω περισσότερα νοτιοαφρικάνικα κρασιά και ο Κωνσταντίνος είχε δουλέψει αρκετά με νοτιοαφρικάνικα κρασιά. Οπότε μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, διαβάσαμε. Είχαμε και έναν ας πούμε γνωστό τότε ακουστά φιλέλληνα είναι ο παραγωγό, τον Ιαν Νοντέ. Αγαπημένα τα κρασιά του, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και κάπως έτσι γίνανε κάποιες συστάσεις. Η αφορμή ήταν αυτός. Και η μελέτη μας οδήγησε στα εινοποιεία που διαλέξαμε. Βέβαια, πηγαίνοντας εκεί, είχε μια πολύ μεγάλη έκθεση που λέγεται Cape Town. Γίνεται ένα κάποια χρόνια. Γνωρίσαμε τους παραγωγούς, μιλήσαμε, δοκιμάσαμε όλα τους τα κρασιά και έτσι σιγά σιγά εμπλουτίσαμε το πορτφόλιό μας. Άρα δεν πήγατε να χτυπήσετε πόρτα-πόρτα εινοποιείο, πήγατε στην έκθεση. Πήγαμε στην έκθεση. Είχαμε όμως πριν ουσιαστικά βάλει ένα στόχο. Και ένα guidance, μια καθοδήγηση. Έτσι ακριβώς. Δοκιμάζαμε ξεχωριστά τα κρασιά και στο τέλος συμφωνήσαμε. Ναι, γιατί έχει πάρα πολλά εινοποιεία η Νότιος Αφρική εκεί κάτω. Που... Δηλαδή, αν μπορώ να κάνω μια μικρή αναδρομή από τα κρασιά που έχω δοκιμάσει από εκεί, δεν θυμάμαι να έχω δοκιμάσει κάποιο κρασί και να έχω πει δεν μου αρέσει και τόσο. Όποια ποικιλία και να δοκιμάσω από εκεί κάτω, με όποιο στήλο, από όποιο παραγωγό, καταρχάς καταλαβαίνω αμέσως ότι είναι από τη συγκεκριμένη ήπειρο. Κατευθείαν. Λέω αυτά είναι νοτιοαφρικάνικα. Αλλά αυτό έρχεται μετά από πάρα πολλή εκπαίδευση και practice. Δηλαδή, όπως ένας αθλητής πηγαίνει κάθε μέρα στο γυμναστήριο για να κάνει ενδυνάμωση, η προπόνηση των σομελιέ είναι οι δοκιμές. Πολύ σωστά. Πολύ ωραία. Έχω πάρα πολλές ερωτήσεις, αλλά πάμε να δοκιμάσουμε το κρασί πρώτα. Τέλεια. Θες να το δοκιμάσουμε, θες να σου πω λίγο για την εινοποίηση? Θέλω. Και είναι πολύ ωραίο αυτό, γιατί έχεις πάρει μέρος για να κατακτήσεις ένα τίτλο και μια πιστοποίηση. Περνάς από κάποιες δοκιμασίες, ας το πούμε. Σωστά. Όπου εξήγησέ μας στο κομμάτι του tasting, όταν είναι να βαθμολογηθείς και να εξεταστείς, για να καταλάβει και ο κόσμος πόσο δύσκολο είναι αυτό και γιατί κάνουμε τις προπονήσεις που κάνουμε και γιατί βλέπετε ένα σομελιέ όλη την ώρα να έχει τη μύτη του χωμένη σε ένα ποτήρι και να το γυρίζει και να το δοκιμάζει. Κάνε μας μία μίνι, αν θέλεις, αναπαράσταση του τι γίνεται σε αυτές τις εξετάσεις. Δηλαδή να ξεκινήσεις από το χρώμα και να καταλήξουμε στο στόμα. Αρχικά
κοιτάμε το κρασί. Το χρώμα και η καθαρότητα είναι αυτά που μας οδηγούν να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα για την ηλικία του και τον τρόπο εινοποίησής του. Συγκεκριμένα εδώ έχουμε ένα κρασί μέτριας πλάς έντασης με χρυσαφή χρώμα. Οπότε είναι καθαρό. Οπότε Τι εννοούμε όταν λέμε καθαρό? διαβιές. Δηλαδή ότι δεν υπάρχουν κρυσταλλάκια στη βάση του ποτηριού ή οποιοδήποτε άλλο θόλωμα. Μάλλον λοιπόν εδώ έχει γίνει κάποιο φιλτράρισμα ή κάποια σταθεροποίηση. Άρα σε ποια κρασιά ενδέχεται και για ποιο λόγο μπορούμε να δούμε αυτά τα κρυσταλλάκια που λες μέσα? Τα κρυσταλλάκια είναι ουσιαστικά τριγικά άλατα τα οποία δεν έχουν σταθεροποιηθεί. Στις μεγάλες αυξομοιώσεις της θερμοκρασίας, τα τριγικά λοιπόν αυτά οξέα που βρίσκονται μέσα στο συμπλοκοποιούνται και κατακρημνίζονται. Οπότε πέφτουν σαν μικρές πετρούλες μέσα στο ποτήρι. Αν ρυθμίζοντας τη θερμοκρασία την κατεβάσουμε πολύ, αυτά ουσιαστικά δημιουργούνται πριν την εμφιάλωση, πέφτουν μέσα στη δεξαμενή και απομακρύνονται. Αλλά για να μην τρομάξει ο κόσμος και να τα δούμε στο ποτήρι μας μέσα, δεν είναι... Φυσικά και όχι, απλά στην όψη δεν έχουμε συνηθίσει να μας αρέσει κάτι τέτοιο. Είναι εντελώς φυσικά και μπορούμε φυσικά να τα καταπιούμε. Δεν είναι κανένα πρόβλημα. Υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να τα συναντήσουμε στα κρασιά στα οποία δεν έχουν υποστεί και κάποια επεξεργασία παραπάνω. Όπως είναι σωστά. Τα φυσικά, τα natural τα κρασιά. Ακριβώς. Εκεί συναντάμε και το θόλωμα. Είναι κάτι που το συναντάμε αρκετά συχνά. Γιατί το κρασί δεν είναι απλά αλκοόλ και νερό. Έχει πολλά συστατικά μέσα. Πάρα πολλές ενώσεις διαφορετικές, τις οποίες εμείς φυσικά δεν μπορούμε ούτε να τις δούμε, ούτε να τις αντιληφθούμε, όμως υπάρχουν. Και κάποιος ο οποίος έχει εκπαιδευτεί μπορεί να τις καταλάβει... Μπορεί να καταλάβει. Πολύ εύκολα. Θα πω σε αυτό το σημείο μια, ας το πούμε, αστεία, πιο προσωπική ιστορία. Είχα πάει με τη Λίλη τις προάλλες στο θέατρο. Γελάει, γιατί ξέρει. Και μπροστά της καθόταν μια κοπέλα με πάρα πολύ έντονο άρωμα. Πολύ έντονο άρωμα. Όπου εγώ που καθόμουν 2 θέσεις πιο δίπλα δεν ήταν τόσο έντονο σε μένα. Και λίγο πριν ξεκινήσει η παράσταση, μου κάνει η Λίλη. Να σου πω κάτι, μου έχει πιάσει το κεφάλι μου και τα νεύρα μου. Της λέω, τι έγινε? Η κοπέλα μπροστά φοράει το τάδε άρωμα, το οποίο το καταλαβαίνω και το ξέρω γιατί το συχαίνομαι και είναι πάρα πολύ έντονο και μπορώ να καταλάβω μέχρι και τις χημικές ενώσεις που έχει μέσα, γιατί τις έχω μάθει στο πανεπιστήμιο, μου λέει. Και εγώ, σαν μια ταπεινή σομελιέ, απλά την κοίταζα σαν εξωγήινη. Που μπορώ να καταλάβω λίγο παραπάνω τι εννοεί με αυτό που μου είπε, αλλά είναι πραγματικά εξωπραγματικό το ότι ένας άνθρωπος μπορεί να αντιληφθεί με τις αισθήσεις του τόσα πράγματα. Και γι' αυτό πιστεύω είναι και ο λόγος που και οι πελάτες θεωρούν τους σομελιέ πλέον σαν κάτι πολύ wow. Ή σε βάζουν σε μυστικές δοκιμασίες. Πάρε αυτό, πιάσ' το και πες μου τι είναι. Είναι σαν ατραξιόν πλέον. Ισχύει. Νομίζω ότι αυτό που δεν καταλαβαίνει πολλές φορές ο κόσμος και έτσι μας έχει μυθοποιήσει ή έχει μια περίεργη αίσθηση, δημιουργεί μια περίεργη αίσθηση γύρω από τη δουλειά που κάνουμε, είναι ότι η δουλειά του σομελιέ, όπως και κάθε δουλειά, απαιτεί συγκέντρωση. Τις περισσότερες φορές όταν δοκιμάζουμε ένα κρασί, απλά απολαμβάνουμε. Οπότε δεν χρησιμοποιούμε όλες μας τις αισθήσεις για να αναλύσουμε αυτό που πίνουμε, απλά για να απολαύσουμε. Ο σομελιέ λοιπόν αυτό που κάνει είναι με όλα αυτά τα εργαλεία, τη μύτη, το στόμα, τα μάτια, το mouthfeel, να συνθέσει ένα puzzle στο κεφάλι του, φτιάχνοντας ένα πίνακα, μια εικόνα, μια ιστορία, κάπως έτσι. Και είναι όμως θέμα της συγκέντρωσης και όπως είπες προπόνησης.
Τέλεια. Μετά την όψη, πού πάμε? Λοιπόν, πάμε στην οσμή. Να σε σταματήσω ένα λεπτό, γιατί έχουμε και τον Σταμάτη πίσω από τις κάμερες, τον οποίο του υποσχέθηκα να δοκιμάζει και αυτός κρασί. Και δεν του έχω σερβίρει κρασί. Σταμάτη, μπορείς να φέρεις από εδώ το ποτήρι σου, σε παρακαλώ? Γιατί. Όχι, δεν θα το κόψουμε καθόλου. Live action. Εννοείται. Και μετά την όψη, τι έχουμε? Μετά την όψη έχουμε την μύτη. Πάλι πολλές φορές φαίνεται αστείο αυτό το πράγμα, να φέρνουμε το ποτήρι κοντά, να το γυρνάμε κλπ. Όμως, όπως και στην πραγματική ζωή, η μύτη, η όσφρηση, μας ειδοποιεί για πάρα πολλά πράγματα. Οπότε, μυρίζοντας ένα κρασί, μπορούμε να καταλάβουμε, συνδυάζοντας φυσικά και τις γνώσεις μας, σε τι κατάσταση είναι. Οπότε, αν η μύτη είναι ελκυστική, μάλλον πρόκειται για ένα καλό ή καλοσυντηρημένο ή καλοφτιαγμένο κρασί. Αυτό ισχύει για όλα τα κρασιά όμως που κυκλοφορούν εκεί έξω? Όλα τα κρασιά τα μυρίζουμε. Ναι, αλλά είναι το ίδιο ελκυστικά όλα? Φυσικά και όχι. Έχουμε μυρίσει δύσκολα κρασιά, θα έλεγα. Άρα, επειδή είναι και θέμα γούστου. Είναι και θέμα δεν γούστου. μπορούμε να πούμε ότι κάποιος τώρα μπορεί να μπερδευτεί και να πει ότι εμένα δεν μου μυρίζει ωραία αυτό. Άρα δεν είναι καλό. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ? Υπάρχουν αντικειμενικά κάποιες οσμές οι οποίες είναι σφάλματα. Αυτό ο κάθε άνθρωπος δεν υποχρεούται να το γνωρίζει. Πολλές φορές όμως μπορεί να το αντιληφθεί. Εμείς λοιπόν, οι σομελιέ, οι νοχόοι, οι νολόγοι κλπ. Επειδή το έχουμε σπουδάσει, έχουμε προπονηθεί, μπορούμε να το διακρίνουμε. Οπότε όταν ένα κρασί δεν έχει κάποιο σφάλμα, μπορεί να μην μας αρέσει τόσο πολύ, να μην μας ελκύει τόσο πολύ, προσωπικά, σαν προσωπικό γούστο, αλλά να είναι άρτιο. Οπότε, αρχικά μυρίζουμε για να δούμε αν έχει κάποιο σφάλμα. Και μετά μυρίζουμε για να πάρουμε τις πληροφορίες που θέλουμε, για να καταλάβουμε την προέλευση, την ηλικία, το στυλ και όλα αυτά τα διάφορα χαρακτηριστικά του κρασιού που δοκιμάζουμε τύφλα συνήθως. Πες μου ένα σφάλμα, το οποίο πώς μπορεί να το ανιχνεύσει ένας απλός άνθρωπος, ότι το κρασί του ίσως να μην είναι και τόσο εντάξει. Αρχικά ξεκινάμε, ξέρω ότι πλατιάζουμε τώρα γιατί είπαμε να κάνουμε μια μικρή αναπαράσταση των πιστοποιήσεων που περνάει ένας σομελιέ, αλλά έχει τόσα επίπεδα που άμα δεν τα σπάσεις και δεν τα πάρεις ένα-ένα να τα εξηγήσεις, θεωρώ ότι κάποιος μπορεί να μπερδευτεί πάρα πολύ εύκολα. Ναι, σίγουρα θα πούμε κάτι το οποίο είναι σύνηθες να το συναντήσουμε, και αυτό είναι η οσμή φελού. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ο κάθε άνθρωπος αντιλαμβάνεται διαφορετικά το κάθε τι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ ευαίσθητες σε ορισμένες μυρωδιές, σε ορισμένους εστέρες, έτσι, ή άλλα συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία του αποτυπώνονται τόσο έντονα στο μυαλό που μόλις τα μυρίσουν αναγνωρίζουν τι είναι αυτό, το ταυτοποιούν. Ας πούμε λοιπόν για το φελό. Τι είναι η οσμή φελού? Εδώ έχουμε μία ουσία η οποία λέγεται τρίχλωροανισόλη. Μπορεί να βρεθεί στο κρασί, στο ινοποιείο κλπ. Μπορείς να πεις τη συντομία της, σε παρακαλώ, γιατί ποτέ δεν κατάφερα να την πω ολόκληρη αυτή τη λέξη. Την έλεγα πάντα TCA. Είναι... TCH. Τριχλωροανισόλ. TCA. Που με πολύ πολύ απλά λόγια έρχεται σαν μυρωδιά, για να μην μπούμε πιο βαθιά, και σκεπάζει όλα τα χαρακτηριστικά του κρασιού, το φρουτόδι χαρακτήρα, το ανθικό προφίλ, οτιδήποτε. Σκεφτείτε μία μυρωδιά σαν βρεγμένο χαρτόνι, ή όταν το κρασί σχεδόν δεν μυρίζει τίποτα, σαν έχει απογυμνωθεί από τα αρώματά του. Πολλοί λένε αυτό, ή το βρεγμένο χαρτόνι, ή το κάποιο υπόγειο, βρεγμένο, λίγο μουχλά, ναι. Ακριβώς. Αυτό, πριν φτάσουμε στο στόμα μάλλον, ή στη μύτη που μπορούμε να το ανιχνεύσουμε και στα δύο αυτά σημεία,
βλέπουμε ότι και οι σομελιέ όταν ανοίγουν ένα μπουκάλι κρασί μυρίζουν πρώτα Το φελό. Πολύ σωστά. Ο φελός συνήθως περιέχει αυτή την ουσία. Ναι, αλλά βλέπουμε και νεαρούς σομελιέ ή σερβιτόρους να μυρίζουν αυτό το φελό από απόσταση. Δηλαδή, μιας και έχω εδώ το φελό, απλά κάνουν αυτό από μακριά. Εγώ το κολλάω στη μύτη μου. Εντελώς, για να καταλάβω. Τώρα με τα διάφορα είδη ποματισμού, πολλές φορές ξεχνάμε να μυρίσουμε το φελό ή να δοκιμάσουμε το κρασί. Η μυρωδιά του φελού μπορεί να υπάρχει σαν επιμόλυνση σε ένα εινοποιείο. Οπότε ένα κρασί με στέλβιν, ας πούμε, πόμα, μπορεί και αυτό να είναι φελωμένο. Το στέλβιν τι είναι, να εξηγήσουμε? Το στέλβιν είναι ένα βιδωτό πόμα. Μεταλλικό ουσιαστικά, είναι. το οποίο στο εσωτερικό του φέρει ένα άλλο μικρό φιλμ που προστατεύει από την εισαγωγή του οξυγόνου, οπότε και την οξύδωση του κρασιού, που μας βολεύει πάρα πολύ, ειδικά στα νεότερα κρασιά. Στα κρασιά που είναι για άμεση κατανάλωση, κυρίως. Κι όμως γίνεται μια μικρооξυγόνωση με το στέλβιν και έχει πλέον αυτό αποδειχτεί σε βάθος χρόνου ότι τα κρασιά με πόμα στέλβιν μπορούν να παλαιώνουν μια χαρά. Αυτό να σου πω την αλήθεια, το έχω συναντήσει πιο πολύ στα κρασιά που προέρχονται από την Αυστραλία. Πολύ σωστά. Όπου το πόμα το συγκεκριμένο είναι αρκετά πιο χοντρό. Και το λένε και οι ίδιοι παραγωγοί ότι μια χαρά μπορείς να το παλαιώσεις και 10 χρόνια. Και ενώ ακόμα θα με διορθώσει, στην Ελλάδα δεν έχει φτιαχτεί κάποιο κρασί το οποίο είναι με στέλβιν και παλαιώνει. Θα το δούμε σε λευκά ή ροζέ κρασιά. Σωστά. Και αυτό που πήγες να πεις πριν είναι ότι πολλές φορές ο στέλβιν είναι συνυφασμένο με κρασιά χαμηλότερης ποιότητας. Αυτό φυσικά να πούμε ότι δεν ισχύει. Μας διευκολύνει στο να αποφύγουμε πολλές φορές να έχουμε αυτή την οσμή φελού. Είναι πολύ εύχριστο. Έτσι, βοηθάει και εμάς και τον καταναλωτή, γιατί οποιοσδήποτε εινόφιλος δεν πίνει κρασί μόνο σε εστιατόριο ή στο wine bar, πίνει και στο σπίτι. Εννοείται. Και μπορεί να μην θέλει να κάνει αυτή τη διαδικασία συνέχεια. Οπότε το στέλβιν πόμα βοηθάει πάρα πολύ στο σέρβις του κρασιού. Ωραία, αλλά επειδή το έχω συναντήσει όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύω στην εστίαση, αυτή την ημιμάθεια, θα το ονομάσω ημιμάθεια με όλο το θάρρος. Έχει τύχει να ανοίξω κρασί είτε με γυάλινο πόμα, είτε με στέλβιν, είτε που μοιάζει ότι έχει φελό, αλλά έχει πλαστικοποιημένο φελό. Και έχει γυρίσει και μου έχει πει ο πελάτης, στη δοκιμή του πάνω, γιατί πρώτα σερβίρει στον πελάτη να το δοκιμάσει, παρακαλώ αλλάξτε το γιατί έχει φελό. Εκεί τι συμβαίνει, από τη δική μου την εμπειρία? Κάτι έχει ανιχνεύσει ο πελάτης. Αρχικά μπορεί να μην του αρέσει το κρασί και να θέλει να το πει έτσι απλά για να το πει να το αλλάξεις. Είναι πάρα πολύ συνήθες φαινόμενο αυτό το πράγμα. Μετά μπορεί όντως να μην του αρέσει κάτι. Να έχει άλλα faults, τα οποία του χαλάνε κάπως την αίσθηση. Πώς λέγεται όταν έχει αρώματα από αυγό και λάχανο και μπορεί να έχει αναγωγικά αρώματα. Και να μην μπορεί να τα αναγνωρίσει ο πελάτης ότι είναι κάτι τελείως διαφορετικό με την ασθένεια του φελού που μετέπειτα πηγαίνει και μέσα στο κρασί. Πώς μπορούμε να κατευθύνουμε και τα παιδιά που δουλεύουν σε εστιατόρια να λένε στους πελάτες ότι ευγενικά και ωραία, ότι από τη στιγμή που δεν έχει φυσικό φελό δεν μπορεί να έχει την ασθένεια του φελού μέσα. Έχει κάποιο άλλο σφάλμα? Θα σου πω. Είναι σπάνιο, αλλά μπορεί να την έχει από κάποια επιμόλυνση στο εινοποιείο. Παρ' όλα αυτά, είναι κάτι πολύ πολύ σπάνιο. Δηλαδή να συναντήσουμε κρασί με στέλβιν πόμα ή συνθετικό φελό που να μυρίζει, που να έχει την οσμή φελού.
Νομίζω ότι ο πελάτης πολλές φορές μπερδεύει και σε μένα έχει τύχει πολλές φορές να βλέπει κομματάκια φελού και να λέει ότι έχει φελό. Αυτό είναι κάτι σύνηθες. Αλλά όταν πρόκειται για κάτι οργανοληπτικό το οποίο δεν του αρέσει, ας πούμε αναγωγή, θα πρέπει να του εξηγήσουμε ότι με λίγη ώρα στο ποτήρι, πολλές φορές αυτό μπορεί να φύγει, ή το στυλ του κρασιού, γιατί πολλές φορές επίσης κάποια κρασιά έχουν μια οξυδωτική υνοποίηση και να μπερδεύει ουσιαστικά τα αρώματα της ευγενούς οξύδωσης με τα αρώματα του φελού. Παρ' όλα αυτά, εμείς πρέπει να τον κατευθύνουμε, αν δούμε ότι δεν μπορεί με τίποτα να πιει αυτό που έχουμε ανοίξει, αν θέλει να του ανοίξουμε το ίδιο κρασί, να τον παρακινήσουμε να πιει κάτι άλλο, γιατί αν το κρασί αυτό έχει αυτό το στυλ της συνοποίησης, τις περισσότερες φορές δεν θα του αρέσει ούτε η επόμενη φιάλη. Εδώ τι έχουμε λοιπόν? Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ ωραία μύτη, θα έλεγα. Πραγματικά. Η οποία μας μαρτυράει λιγάκι τον τρόπο της συνοποίησης. Στη μύτη λοιπόν αντιλαμβανόμαστε όρημα πυρηνόκαρπα φρούτα, ροδάκινο κομπόστα, κάποια ανθικά χαρακτηριστικά. Που είναι απίστευτα το κρασί τώρα, θέλω απλά να κάθομαι να το μυρίζω έτσι. Έχει λίγο καβουρδισμένο φουντούκι. Άρα μπορούμε να καταλάβουμε ότι έχει περάσει και βαρελί. Σωστά. Δεν έχουμε πει ακόμα την ποικιλία είναι, αλλά λέω να την πούμε στο τέλος. Ωραία. Άρα θα ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι αυτό, να πούμε όλα τα χαρακτηριστικά που αντιλαμβανόμαστε. Τέλεια. Γιατί η κάθε ποικιλία έχει τη δική της αποκωδικοποίηση που μπορείς να της κάνεις για να την αντιληφθείς. Έχει τη δική της ταυτότητα. Οπότε, πολύ ωραία ιδέα μου έδωσες. Πάμε να πούμε όλα αυτά που αντιλαμβανόμαστε για να πούμε στο τέλος την ποικιλία. Για μένα έχει μια ανθικότητα. Έτσι λίγο νυχτολούλουδο. Λίγη καραμέλα, θα έλεγα. Από το χρώμο και από τη μύτη, αυτό το κρασί έχει κάποια χρόνια πάνω του. Ναι. Αυτό μας μαρτυράει λοιπόν το χρώμα πιο και η μύτη. Το πιο χρυσαφή χρώμα, ο ξηρός καρπός. Τα όρημα φρούτα έχουν να κάνουν και με το κλίμα. Να πούμε εδώ ότι βρισκόμαστε στα περίπου 300 μέτρα υψόμετρο. Δεν είναι τόσο ψηλά. Δεν είναι τόσο ψηλά, όμως εξαιτίας των βουνών το κλίμα εκεί θεωρείται extreme. Έχουμε πολύ μεγάλες διαφορές μέρας και νύχτας από άποψη θερμοκρασίας. Και ο αμπελώνας αυτός εξαιτίας του υνοποιείου έχει πάρει ένα δικό του appellation. Ονομασία προέλευσης δηλαδή. Πολύ σωστά. Ωραία. Οπότε εδώ η μύτη μας προδιαθέτει ότι θα δοκιμάσουμε κάτι αντίστοιχο στο στόμα. Έτσι βουτυράτο, ξηροκαρπάτο. Πρέπει τα αρώματα της μύτης να συνάδουν με τα γευστικά χαρακτηριστικά που συναντάμε στο στόμα. Δεν υπάρχει πρέπει. Έχουμε πολλές φορές δει η μύτη να μην συναντά το στόμα. Οπότε να μας προδιαθέτει για κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν αυτό είναι κακό ή όχι. Εμένα δεν με ενοχλεί, ίσως να με αποσυντονίζει κάποιες φορές, αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι λάθος. Όταν η μύτη δεν ακολουθεί το στόμα. Καταλαβαίνουμε ότι αυτά τα κρασιά έχουν πολύ μεγαλύτερη πολυπλοκότητα. Σωστά. Ωραία, πάμε και στο στόμα που ανυπομονώ τόση ώρα. Λοιπόν. Μιας και το κάναμε και οι δύο ασυναίσθητα αυτό το πράγμα. Που ο κόσμος μας θεωρεί τρελούς, σου λέει τι κάνει αυτός εκείνη τη στιγμή. Μπουκώματα, περίεργες κινήσεις και γκριμάτισεις με το στόμα, ρουφάμε αέρα την ώρα που πριν καταπιούμε. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το οξυγόνο
βοηθάει ουσιαστικά αυτές τις διάφορες ενώσεις να εκφραστούν καλύτερα. Άρα την ίδια κίνηση που κάνει ένας πελάτης στο ποτήρι του, Αυτό που το βάζει κάνουμε οξυγόνο μέσα. Πάρα πολύ σωστά. Και επειδή οι διάφορες αυτές ενώσεις είναι πτυτικές, οπότε ανακοινώντας το, ανεβαίνουν προς τα πάνω. Οπότε το ίδιο πράγμα, εντός πολλών εισαγωγικών, κάνουμε το ίδιο με το στόμα μας εκείνη τη στιγμή. Ναι. Βάζουμε οξυγόνο μέσα, το ανακοινούμε για να βγουν προς τα έξω, να γίνουν πιο εμφανείς αυτές οι ουσίες και αυτά τα χαρακτηριστικά, και μετά καταπίνουμε. Σωστά. Αλλά δεν είναι απαραίτητο να καταπιείς για να καταλάβεις ένα κρασί. Γι' αυτό και πάρα πολλοί σομελιέ φτύνουνε το κρασί που δοκιμάζουν στις προπονήσεις που κάνουν, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να πίνουμε 100 διαφορετικά κρασιά, 30, 50, 10 όσα είναι από 1 και 2 γουλιές στο καθένα, για να καταλάβουμε τι και πώς. Θα φεύγαμε κουδούνια όλοι. Προφανώς, γιατί μετά από μισό ποτήρι κρασί έχει αρχίσει και αλλοιώνεται αυτό που γεύεσαι. Γιατί το αλκοόλ είναι αυτό που επικρατεί. Οπότε φτύνουμε το κρασί για να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε περισσότερο. Λοιπόν, το στόμα εδώ πώς είναι? Είναι πάρα πολύ ωραίο, λιπαρό, γεμάτο κρασί, σου γεμίζει το στόμα. Είναι ένα έντονο κρασί. Είναι καθαρό, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο σφάλμα. Η οξύτητά του είναι μέτρια συν για μένα. Το σώμα είναι γεμάτο. Τανίνες δεν έχουμε. Και το αλκοόλ θα έλεγα ότι είναι μέτριο. Μπορούμε να έχουμε τανίνες σε ένα λευκό κρασί? Φυσικά και μπορούμε. Να πούμε τι είναι οι τανίνες πρώτα. Ναι. Και πού βρίσκονται, πού τις συναντάμε? Λοιπόν, τις τανίνες τις συναντάμε στο φλοιό και στα γίγαρτια, στα κοτσάνια, και ο τρόπος που τις αντιλαμβανόμαστε είναι αυτή η στιφάδα, ας πούμε, ή η ξηρότητα στα ούλα μας. Οι τανίνες έχουν διάφορες εντάσεις. Μ' αρέσει πολύ να τις παρομοιάζω με την ένταση του καφέ. Δηλαδή, ή του τσαγιού. Άμα πιείς ένα μαύρο τσάι, το οποίο έχει αφήσει αρκετή ώρα το φακελάκι μέσα και γίνει πάρα πολύ έντονο, συναντάμε το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Οπότε είναι αυτή η στεγνότητα, ας πούμε, που συνήθως με τα κόκκινα κρασιά αντιλαμβανόμαστε, αλλά μπορούμε να το αντιληφθούμε και στα λευκά. Συνήθως όταν αυτά έχουν παραμείνει για κάποια ώρα με τα στέμφυλλα, με τις φλούδες, γιατί τα περισσότερα τα πατάνε κατευθείαν και τα απομακρύνουν. Μπορεί να κάνουν κάποια προσμωτική εκχύληση και να κάνουν extract κάποιες τανίνες από το φλοιό και τα κουκούτσια. Εγώ πίνω τόση ώρα, γιατί είναι απίστευτο κρασί, δεν μπορείς να κρατήσεις μακριά. Λοιπόν, πέρα από τα τυπικά που λέμε για την οξύτητα, το σώμα κλπ. Στα γευστικά χαρακτηριστικά συναντάμε αρκετά από αυτά της μύτης. Νομίζω όμως ότι το φρούτο είναι λίγο πιο φρέσκο από αυτό που περιμέναμε. Και γι' αυτό μ' αρέσει πολύ η Σαμάνθα. Κάνει ποικιλίες κρύου κλίματος, ψυχρού κλίματος. Δηλαδή, η ίδια ποικιλία έχει διαφορές σε ένα θερμό και σε ένα ψυχρό κλίμα αντίστοιχα? Εννοείται. Συνήθως σε ένα ψυχρό κλίμα τα σταφύλια είναι λίγο πιο άγουρα, οπότε θα συναντήσουμε λίγο πιο πράσινα συνήθως χαρακτηριστικά. Τώρα μιλάμε για ένα λευκό κρασί, οπότε περιμένουμε αρώματα όπως είναι αυτά των πυρηνόκαρπων, των εσπεριδοειδών κλπ. Όμως έχουν διαφορετική οριμότητα. Δηλαδή δεν θα είναι ένα υπερόριμο ροδάκινο, μπορεί να είναι βερίκοκο. Εδώ έχουμε, ας πούμε, πολύ βερίκοκο. Έχουμε όμως και κομπόστα βερίκοκο ή ροδάκινο. Στη μύτη,
αναφέρεσαι που είναι πιο ζαχαρωμένο. Και στη μύτη είχαμε μαγειρεμένο. πιο όρημα, στο στόμα έχουμε πιο φρέσκα φρούτα με συνδυασμό λίγων όριμων φρούτων. Άρα βλέπετε ότι ένα φρούτο που μπορεί να ανιχνευτεί μέσα σε ένα κρασί έχει πάρα πολλές εκδοχές του. Μπορεί να είναι από την πολύ άγουρη και πράσινη εκδοχή του. Ένας ανανάς, ας πούμε, όταν δεν μπορείς με τίποτα να τον κόψεις και είναι πάρα πολύ άγουρος, έχει τελείως διαφορετική γεύση και άρωμα από έναν ανανά, ο οποίος είτε είναι κομπόστα, όπως είπες, έχει μαγειρευτεί, είτε είναι ένα στάδιο λίγο πριν πεθάνει, που είναι πάρα πολύ ζουμερός, πάρα πολύ γλυκός, όλα αυτά τα πράγματα. Ο ανανάς είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό φρούτο που μπορείς να καταλάβεις τα διαφορετικά στάδια της ωριμότητας. Εδώ έχουμε και ανανά. Αυτό το πιο κρίμι γάλα που βγάζει, πώς μπορεί να προκληθεί μέσα σε ένα κρασί? Γίνεται, είναι και προϊόν αυτόλυσης ζυμών που βγάζει έτσι, αυτά τα αρώματα που είναι έτσι πιο κρεμώδη, σαν κρέμα. Τις κρέμες που έχουν φτιαχτεί με γάλα, αλλά είναι έτσι πιο βανιλάτες, θα έλεγα. Η γεύση αυτή προέρχεται από τα οξέα του κρασιού. Υπάρχει το γαλακτικό οξύ που δίνει αυτά τα χαρακτηριστικά. Αλλά είναι και από τη μυλογαλακτική ζύμωση. Εδώ δεν έχουμε μυλογαλακτική ζύμωση. Δεν έχει μυλογαλακτική. Με μπέρδεψε, θα έλεγα ότι έχει. Ναι. Εδώ λοιπόν τα σταφύλια έχουν μαζευτεί, εννοείται με το χέρι, έχουν πιεστεί ελάχιστα, οπότε παίρνουμε τον πρόρογο, καθόλου πικρά στοιχεία, περίπου 500 λίτρα χυμό από έναν τόνο σταφυλιών και το 10% έχει ζυμώσει σε 600 λίτρων αυγά, ενώ το υπόλοιπο έχει ζυμώσει και οριμάσει σε γαλλική υδρή 225 λίτρων για 10 μήνες. Γιατί μου τονίζεις τα λίτρα ενός βαρελιού? Τι διαφορά μπορεί να έχει ένα μικρό βαρέλι με ένα πολύ μεγαλύτερο? Η επιφάνεια του κρασιού που ακουμπά στην επιφάνεια του ξύλου απορροφά με διαφορετικό τρόπο αυτά που μας δίνει ένα καινούριο βαρέλι. Άρα όταν έχουμε ένα πιο μικρό βαρέλι, το κρασί μας θα αποκτήσει περισσότερα χαρακτηριστικά από αυτό, από τη μία μεγάλη ξύλινη δεξαμενή αρκετών λίτρων, που στην ουσία το ζουμί, το κρασί που υπάρχει μέσα, δεν έρχεται ολόκληρο σε επαφή με αυτό. Τέλεια, και μετά πάμε στην επίγευση. Κλείνουμε με την επίγευση. Ναι. Ήθελα να πω κάτι το οποίο μας δείχνει επίσης ότι προέρχεται από αυτή την ποικιλία. Έχει έτσι ένα ελαιώδη χαρακτήρα και μια αίσθηση πράσινης ελιάς. Δεν ξέρω αν τη βρίσκεις κι εσύ. Η αλήθεια είναι πως όχι, αλλά γι' αυτό σε έφερε εδώ. Υπάρχει λόγος. Τι θα έλεγες ότι είναι? Η εινοποίηση αυτή θα μπορούσε να μας παραπέμπει και σε μια άλλη ποικιλία. Σε περισσότερες από μια άλλη ποικιλία. Η αλήθεια είναι με ένα πολύ γρήγορο πέρασμα ή με κάποιον ο οποίος δεν έχει πολύ μεγάλη πείρα, θα τον ξεγελούσε πάρα πολύ το βαρέλι και το καβουρδιστό, τα ξηροκαρπά, τα χαρακτηριστικά, το γεμάτο σώμα, ο πιο λιπαρός χαρακτήρας, θα τον πήγαινε σε ένα σαρντονέ. Ωραία. Αλλά εδώ έχεις μια σπιρτάδα παραπάνω, μια οξύτητα παραπάνω, μια τσαχπινιά, ένα φρέσκο φρούτο, μια ωραία οξύτητα. Αρχικά καταλαβαίνεις ότι είναι νέος κόσμος. Ναι. Λοιπόν, η ποικιλία αυτή είναι μια αγαπημένη ποικιλία που συναντάμε κυρίως στο Βόρειο Ροδανό. Είναι το Βιονιέ. Πολύ αγαπημένη μου ποικιλία. Μου λύνει τα χέρια πολλές φορές. Όταν δεν ξέρεις τι να δώσεις. Όταν θέλουν κάτι που να μοιάζει με σαρντονέ, αλλά να είναι και λίγο πιο αρωματικό. Και ειδικά όταν έχει εινοποιηθεί με αυτόν τον τρόπο, πραγματικά πληρεί όλες εκείνες τις προδιαγραφές που μας ζητάνε. Τώρα κοίταξε να δεις τι μου κάνεις. Πάρα πολλοί κόσμος θεωρεί ότι το βιονιέ πρέπει να καταναλώνεται όσο είναι φρέσκο. Δηλαδή
μου έχουν τύχει πελάτες που κοιτάνε τη χρονολογία όταν δίνω βιονιέ να είναι όσο πιο φρέσκο γίνεται, γιατί για κάποιο λόγο έχουν αυτή την πεποίθηση. Ενώ έχουμε δοκιμάσει βιονιέ που έχουν παλαιώσει δεκαετίες και είναι ίσως από τα καλύτερα πράγματα που έχω πιει. Τι γίνεται με τις ποικιλίες που έχουν τόσο λανθασμένη... βασικά υπάρχει μια προκατάληψη για αυτές. Νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει γενικότερα με τα λευκά κρασιά. Και με μια τάση που είχε κυρίως δημιουργηθεί έτσι στο παρελθόν, να ζητάμε συνέχεια τις φρέσκες εισοδιές. Βλέπουμε όμως ότι αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ από την πλευρά των εινοποιών, καθώς πλέον βγάζουν τα κρασιά σε κυκλοφορία όταν εκείνοι θεωρούν πως είναι έτοιμα. Εδώ έχουμε ένα κρασί του 2021. Παρ' όλα αυτά, πέρα από το χρώμα που είναι αρκετά έτσι χρυσαφένιο, νομίζω ότι τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά δεν σου δείχνουν ότι Είναι έχει... πολύ μεγάλο σε ηλικία. Ακριβώς, ότι έχει προχωρήσει. Όχι. Μάξιμουμ 2 ετών θα το έκανα. Ο κόσμος λοιπόν πολλές φορές αναζητά έτσι αυτά τα φρέσκα κρασιά, γιατί έτσι έχει μάθει. Και επειδή είμαστε ανυπόμονοι συνήθως, θέλουμε το νεότερο τώρα. Όμως το κρασί, όπως και όλα τα πράγματα στη ζωή, θέλουν το χρόνο τους. Τι όμορφο αυτό που είπες. Η αλήθεια είναι ότι ισχύει και το ξεχνάμε. Όπως και όταν δοκιμάζουμε ένα κρασί που μας ανοίγει σομελιέ, αμέσως βιαζόμαστε να πούμε αν είναι καλό ή όχι. Ή αμέσως βιαζόμαστε να το κουνήσουμε, να το ζαλίσουμε στο κούνημα, Ακριβώς. που επίσης είναι λάθος. Αν δώσουμε λίγο χρόνο, το ξέρω ότι τους πιέζουμε πάρα πολύ στα εστιατόρια για να αλλάξει το τραπέζι και να έρθει ο επόμενος πελάτης. Πολλές φορές δεν τους δίνουμε και εμείς οι ίδιοι το χρόνο που χρειάζεται. Αν όμως έχουμε αυτό το λίγο χρόνο και δώσουμε στο κρασί την ευκαιρία να εκφραστεί, θα ανακαλύψουμε πολύ περισσότερα γι' αυτό. Λέω, οι πελάτες ακούνε του σομελιέ πλέον. Εγώ το συναντάω όλο και περισσότερο. Επίσης να πούμε ότι οι πελάτες πλέον είναι πολύ πιο ενημερωμένοι, οπότε έρχονται διαβασμένοι. Δεν έχουμε περιθώριο να ξεφύγουμε, να κάνουμε λάθη κλπ. Εντάξει, τώρα μιλάς επειδή βρίσκεσαι σε ένα μαγαζί το οποίο είναι... Δεν έχω λόγια να περιγράψω το Innocent, γιατί η αλήθεια είναι ένα μαγαζί το οποίο το έχω μέσα στην καρδιά μου. Όχι μόνο επειδή εργαζόμουν εκεί πέρα και έχω κρατήσει τη σχέση που έχω με τους ανθρώπους που είναι ακόμα εκεί, αλλά επειδή για μένα όσα μαγαζιά και να ανοίξουν, το Innocent παραμένει ο ναός του κρασιού. Ναι. Έχει ένα κελάρι με πάρα πολλές ετικέτες. Έμαθα εκεί μέσα το 80% των πραγμάτων που ξέρω. Οπότε αυτόματα είναι το πρώτο bar, wine bar της Αθήνας που άνοιξε πριν από... Πόσα κλείσατε φέτος? 15 χρόνια. Πριν από 15 χρόνια. Το ανοίξανε ο Δάνης και ο Άγης Αγαπητός και πλέον είναι μέσα και ο Άρης Φλαβενίτης τα τελευταία χρόνια, με τον οποίο έχετε και μια συγγένεια και θα δούμε. Θα θέλω λοιπόν να ρωτήσω αν υπάρχει ανταγωνισμός στα ξαδέρφια, μιας και κάνετε το ίδιο επάγγελμα. Αλλά όταν κάποιος έρχεται μέσα στο Innocent, ξέρει πολύ καλά ότι θα πιει πολύ καλό κρασί, θα μάθει για το κρασί γιατί δουλεύει. Τους, ας πούμε, να δοκιμάσουν κάτι χωρίς να τους πει τι είναι ή να τους ρωτήσει σε τι διάθεση είναι. Αυτό είναι το αγαπημένο μου εμένα. Για να μπορέσει, δίνοντάς τους σημασία, γιατί όλοι θέλουν σημασία, να τους δώσεις την προσοχή, να ακούσεις τι σου περιγράφουν και έτσι να τους δώσεις αυτό που είναι το πιο κατάλληλο για εκείνη τη στιγμή. Γιατί κάθε στιγμή είναι διαφορετική. Εννοείται. Οπότε πρέπει και εσύ να τους κάνεις να νιώσουν άνετα για να σε εμπιστευτούν. Γιατί τις περισσότερες φορές έρχονται κάπως μαγκωμένοι. Γιατί πολλές φορές το έχω αντιμετωπίσει αυτό και το λέω σαν ένα έτσι από τα μικρά μου παράπονα που τώρα έχει αρχίσει να αλλάζει, είναι ότι θεωρούν τη δουλειά μας ελιτίστικη. Αλλά
Ναι, Βεβαίως, εννοείται. ότι δηλαδή είναι... Θεωρούν ότι προσπαθούμε να τους πείσουμε για κάτι το οποίο δεν χρειάζεται. Εγώ ήρθα να πιω ένα απλό κρασάκι, ας πούμε. Που ένα απλό κρασάκι εννοείται πως θα πιείς. Υπάρχουν πάρα πολλά απλά κρασιά τα οποία είναι φανταστικά. Και εγώ θα στα δώσω. Όπως θα σου δώσω και πιο πολύπλοκα κρασιά και παλαιωμένα κρασιά και. Αρκεί να θέλεις, φυσικά. Φοβούνται πολλές φορές ότι με το να τους προσεγγίσει ένας σομελιέ θα τους χρεώσει κιόλας. Οπότε πρέπει να διαβάσουμε τον πελάτη που έχουμε απέναντί μας, να τον ζυγίσουμε, ας το πούμε έτσι, και να του προσφέρουμε κάτι με το οποίο θα νιώθει άνετα. Αυτό για κάποιους πελάτες οι οποίοι θέλουν να πιούν κάτι χαλαρό. Δεν θέλουν να τους ζαλίσεις και πολύ. Ωραία. Τι συμβαίνει όμως με τους πελάτες που ξέρουν πάνω κάτω τι θέλουν? Γιατί έχουν ταξιδέψει, έχουν πιει, έχουν δοκιμάσει. Τι γίνεται στην περίπτωση όταν τους προσεγγίζει μία μικροκαμωμένη, όπως εσύ και εγώ, γυναίκα και τους δίνει το wine list και της λένε τελεία, ωραία, αφήστε το εδώ και φωνάξτε μου το σομελιέ. Και αυτά είναι από τα αγαπημένα μου περιστατικά. Που γυρνάς και τους λες τον έχετε μπροστά σας. Είμαι η σομελιέ. Και η αντίδραση είναι δηλαδή ξέρετε από κρασί? Και εκεί πέρα σκέφτεσαι τώρα, κράτα την ψυχραιμία σου γιατί χρειάζεσαι δουλειά, πρέπει να βγάλεις λεφτά και να ζήσεις. Δεν μπορείς να απολυθείς αυτή τη στιγμή και να εκφραστείς όπως θέλεις. Πώς αντιμετωπίζεις ένα τέτοιο πελάτη? Θα σου πω ότι πλέον που έχω μεγαλώσει και λίγο, τον αντιμετωπίζω πολύ διαφορετικά από ό,τι στο παρελθόν, που ένιωθα φοβερή ντροπή και άγχος. Πλέον, επειδή δεν είναι μόνο της η γυναίκα, είναι της μικροκαμωμένη, ότι μπορεί να μικροδείχνεις ή να είσαι πολύ γλυκιά και ευγενική. Πολλές φορές δεν πιστεύουν αυτό που βλέπουν. Γιατί δεν μπορεί στα μάτια τους να έρθει σε συνυφασμό η γνώση την οποία εσύ μπορεί να κατέχεις. Οπότε δεν έχεις περιθώριο λάθος εκεί πέρα, σε σύγκριση με έναν άντρα. Φυσικά. Δεν μπορείς να δώσεις ένα κρασί που δεν θα τον εκπλήξει. Πολλές φορές γίνεται αυτό. Εγώ προτιμώ να το αντιμετωπίζω με χιούμορ και καλή διάθεση. Παρόλο που έχω αισθανθεί πολλές φορές άβολα και άσχημα, έχει χρειαστεί να φωνάξω συναδελφό μου να εξυπηρετήσει. Επειδή έχω προσβληθεί. Πλέον προσπαθώ να νιώθω η ίδια άνετα, γιατί νιώθω πλέον άνετα, οπότε ο καλεσμένος μου θα ακολουθήσει τη δική μου συμπεριφορά πολλές φορές. Οπότε όταν θα έχω έτσι μια περίεργη αντίδραση, μπορεί να κάνω έτσι και κάποιο αστείο, θα θέλετε, κάποιο αγόρι ή κάποιο αγοράκι να σας σερβίρει από τα υπέροχα παιδιά που έχουμε εδώ. Τέλειο αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να σου πούνε ναι, θέλω κάποιο αγοράκι ή κάποιο αγόρι να με σερβίρει. Οπότε κάπως έτσι σπάς τον πάγο και κάνεις τα δικά σου. Τέλειο, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Συνήθως εγώ νευρίαζα. Πιο παλιά σίγουρα νευρίαζα. Ναι. Μεταγενέστερα προσπάθησα... Κάποιο χιούμορ δεν έχει τυχεί να κάνω εγώ, η αλήθεια είναι. Επειδή είμαι και αρκετά εκφραστική, φαίνεται στη μούρη μου ότι με ενοχλεί αυτό που μου λες εκείνη τη στιγμή. Αλλά μπαίνω σε διαδικασία να προσπαθήσω επί 10 σε σύγκριση με άντρες συναδέλφους. Ναι. Για να τον κάνω repeater, το συγκεκριμένο πελάτη, να ξανάρθει και να ζητήσει εμένα. Ναι. Έτσι κατακτάς την εμπιστοσύνη του βασικά. Γιατί δεν τον περιμένει, οπότε τον εκπλήσεις θετικά και μετά σε περιμένει. Αλλά έχεις πραγματικά τη δύναμη να το κάνεις κάθε φορά αυτό, γιατί το έχω πει και θα το λέω, ότι όσοι δουλεύουν στην εστίαση, σε όποιο πόστο που είναι μπροστά και μιλάνε με κόσμο, είναι οι καλύτεροι ηθοποιοί που υπάρχουν για μένα. Βρέξει, χιονίσει, πρέπει να είσαι με το χαμόγελο, με την ευγένεια, με τη διπλωματία, με το 3 λαλούν και 2 χορεύουν.
Ισχύει αυτό. Δίνουμε τη δική μας παράσταση κάθε μέρα. Πολλές φορές. Πολλές ώρες επίσης. Πολλές ώρες, ακριβώς. Επειδή περνάω πάρα πολλές ώρες, όπως είπες, στη δουλειά, θέλω να την προσαρμόζω σε εμένα. Οπότε, με πολύ πολύ ευγένεια, έτσι προσπαθώ να φέρω τον άλλον στα μέτρα μου. Φυσικά κι εγώ να κατέβω, να ανέβω, ανάλογα με το τι προσλαμβάνω, αλλά να το κάνω με χαμόγελο. Τις περισσότερες φορές που βλέπω ότι χάνω τον έλεγχο, προτιμώ να απομακρυνθώ. Στην περίπτωση του πελάτη είναι πιο διαχειρίσιμη, γιατί έρχεται, κάθεται για 2 ώρες, τον έχεις μπροστά σου, δεν αναγκάζεσαι να του μιλάς και όλο αυτό το διάστημα. Θα πας 5 φορές πάνω από το τραπέζι του και μέχρι εκεί. Με τους άντρες συναδέλφους όμως του χώρου, όχι μόνο, μην το κάνω τόσο συγκεκριμένο, γενικά με τους συναδέλφους του χώρου, επειδή σε εκείνον για να πάρουν συμβουλές και μαθήματα κτλ. Και όπως προείπα, έχεις και μια συγγενεία με τον πολύ γνωστό Άρη Σκλαβενίτη, συνιδιοκτήτη του Innocent, που έχει βραβευτεί και 3 φορές ως ο καλύτερος Έλληνας συνοχός. Υπήρχαν συνάδελφοι που να σε αντιμετωπίσανε ως εντάξει, αυτή προέρχεται από εκεί, γι' αυτό είναι αυτό που είναι. Ευτυχώς όχι, γιατί νομίζω ότι πραγματικά έχω κατακτήσει μόνη μου πολλά πράγματα. Έχω την πολύ μεγάλη χαρά να λέω ότι με τον Άρη σπουδάσαμε μαζί, διαβάσαμε μαζί, καταφέραμε πολλά πράγματα μαζί. Ο καθένας πήρε τη δική του πορεία και έκανε τα πράγματα έτσι όπως εκείνος ήθελε. Εγώ με τη δική μου κατεύθυνση, ο Άρης με τη δική του. Νομίζω ότι έχω αποδείξει πολλές φορές ότι τα έχω καταφέρει με την αξία μου. Μ' αρέσει η δουλειά μου πολύ, οπότε προσπαθώ συνέχεια να γίνομαι καλύτερη. Είμαι τυχερή και δεν έχω αντιμετωπίσει έτσι περίεργα σχόλια για αυτό. Όμως ο χώρος είναι ανδροκρατούμενος. Οπότε πρέπει και μια γυναίκα σε αυτό το χώρο πολλές φορές να έχει κάποια αντρικά χαρακτηριστικά για να μπορέσει να προχωρήσει. Και αυτά τα θεωρώ θετικά, δηλαδή να μάθει να έχει τόλμη, θάρρος, θράσος, πίστη στον εαυτό της, να μην μασάει και να μην φοβάται, αλλά πρέπει να έχει στο μυαλό της ότι πρέπει να λερωθεί για να το κάνει. Γι' αυτό πολλές φορές όταν λένε για τη δουλειά του σομελιέ, ας πούμε, ότι είναι μια απλή δουλειά, κάθεσαι, διαβάζεις, όχι. Έχει πάρα πολύ κουβάλιμα, έχει πολύ λέρωμα, έχει πολύ πλήσιμο, έχει πολύ γυάλισμα. Έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να κάνεις. Και οι γυναίκες πρέπει να τα κάνουν όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Όπως και οι άντρες. Όπως κουβαλάνε εκείνοι, κουβαλάμε και εμείς. Ακριβώς. Σίγουρα θέλω να υπάρχει ένας σεβασμός, όπως σέβομαι εγώ οποιονδήποτε επαγγελματία ή συνάδελφο ή άνθρωπο. Θέλω και εκείνοι να σέβονται εμένα και να με αντιμετωπίσουν ως ίση. Αυτό που δεν μου αρέσει καθόλου είναι όταν παρατηρώ βλέμματα παράξενα, τα οποία να μου θυμίζουν το γένος μου. Οπότε εκεί είναι που γίνομαι περισσότερο άντρας και θα σταματάω εντελώς. Τώρα μίλησες πολύ έντονα στην ψυχούλα μου και μου έφερες στο μυαλό αρκετά συμβάντα και αναμνήσεις. Παρ' όλα αυτά, ναι, αναγκαζόμαστε να γίνουμε πιο σκληρές και πιο ανταγωνιστικές. Αλλά τουλάχιστον θα μιλήσω για σένα που σε ξέρω, είσαι πάρα πολύ γλυκιά και βοηθητική. Τουλάχιστον όταν εγώ έδινα κάποιες εξετάσεις, ερχόσουν, μου έλεγες, έχεις διαβάσει, μου κάνεις κάποιες ερωτήσεις, τις κάναμε μαζί. Τώρα ξέρω ότι κάνεις το ίδιο πράγμα με αρκετά παιδιά που έρχονται και σε προσεγγίζουν. Αντίστοιχα, ποια άτομα εσένα σε έχουν βοηθήσει πολύ?
Δηλαδή, τελείωσες τη σχολή. Μπήκες στο κρασί. Θυμάσαι αν σου είπε κάτι ο μπαμπάς σου ή όταν μπήκατε ενεργά με τον Άρη σε αυτό το χώρο, πώς βοηθήσατε ο ένας τον άλλον? Βοηθούσαμε πάντα ο ένας τον άλλον. Στο διάβασμα, σε ό,τι αφορούσε το κρασί, στις μεταφράσεις, στο να διαλέξουμε βιβλία, οτιδήποτε ήταν αυτό. Δεν υπήρχε όμως κάποιος ανταγωνισμός. Ήταν πιο πολύ ότι και οι δύο έχουμε ένα στόχο. Και πιστεύω ότι όταν βοηθάς τον άλλον, αυτός ο στόχος είναι και σε σένα πιο κοντά. Εμένα με βοήθησε πολύ ο Κωνσταντίνος στο διάβασμά μου. Κωνσταντίνος ο Κοσμόπουλος. Ναι, με βοήθησε πάρα πολύ στο να μάθω να διαβάζω, ειδικά στο CMS. Εγώ πείσμωσα. Εκείνος μου έβαλε το μικρόβιο και μου είπε κάποιες πληροφορίες για το πώς πρέπει να διαβάσω που μου ξεκλείδωσαν το μυαλό. Και εγώ οφείλω να κάνω το ίδιο με οποιοδήποτε παιδί είναι δίπλα μου εκείνη τη στιγμή, γιατί θέλω να γίνουμε περισσότεροι, να έχουμε σαν ομάδα περισσότερες γνώσεις, να τις περάσουμε στον κόσμο και ο κόσμος να πιει περισσότερο κρασί. Γιατί για ποιο λόγο το κάνουμε αυτό, για ποιο λόγο μαθαίνουμε, γιατί θέλουμε να έχουμε περισσότερες γνώσεις, να γινόμαστε επαγγελματίες κλπ. Πέρα από το ατομικό συμφέρον, αν αυτό το πράγμα δεν το ομαδοποιήσεις, δεν θα πας και πολύ μακριά. Γιατί εσύ αν γίνεις μόνος σου τέλειος, τι θα κάνεις χωρίς μια ομάδα πίσω σου να σε υποστηρίξει? Πηγαίνεις σε ένα άλλο μαγαζί, σε head sommelier, την ομάδα σου ποιος θα τη φτιάξει? Ποιος θα τους μάθει? Και γι' αυτό και όποιος ετοιμάζεται να δώσει εξετάσεις κάνει γκρουπάκια διαβάσματος. Φυσικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Που σάρεται ο ένας τον άλλον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δίνουμε βοήθεια σε όποιον τη ζητάει. Μόνο έτσι το επάγγελμά μας θα ανοίξει. Τώρα που είπες για το CMS, για το Court of Master Sommelier, έχω αρχίσει λίγο και δεν θα πω απομυθοποιώ αυτή την κατάκτηση τίτλου που είναι πάρα πολύ σημαντική. Αλλά επειδή αυτό το επάγγελμα έχει τεράστιο κόστος οικονομικό για να μπορέσεις να φτάσεις σε ένα επίπεδο. Θέλεις να βάλουμε τα λεφτά για τις πιστοποιήσεις, τα λεφτά για τα βιβλία, τα λεφτά για τα κρασιά που πρέπει να ανοίξεις και να δοκιμάσεις. Τα ταξίδια που είναι μέσα αυτά, γιατί άμα δεν πας να δεις κάτι, δεν το καταλαβαίνεις. Έχω αρχίσει και σκέφτομαι γιατί να δώσω 2.500, ας πούμε, 2.500 για μια επιστοποίηση, και να μην τα φάω αυτά τα λεφτά σε ένα ταξίδι, να πάω κατευθείαν στο ενωπείο, να πιάσω το χώμα, να μυρίσω τη γη και τα σταφύλια και να δω ακριβώς τι δουλειά κάνουνε. Γιατί ένας τίτλος σου κατοχυρώνει το job description σου. Εσύ με αυτόν τον τίτλο μπορείς να πας σε οποιαδήποτε χώρα, οποιαδήποτε στιγμή και να πεις εγώ αυτή είμαι. Και να ξέρουν το επίπεδο της γνώσης σου, οπότε να πάρεις και μια θέση. Εάν θέλεις κάτι τέτοιο. Οπότε είναι ένας τρόπος να καταλάβουν όλοι, Έλληνες και ξένοι, τι δουλειά κάνεις, τι ρόλο κατέχεις, πού μπορείς να πας, τι λεφτά θα πάρεις. Το job description ή το επάγγελμα του σομελιέ πιστεύεις ότι θα έχει αρκετά μεγάλη διάρκεια από εδώ και πέρα με όλο αυτό που γίνεται με το AI και το Vivino? Που το Vivino εδώ και 2 χρόνια έχει βάλει μέσα στην εφαρμογή του να σου βρίσκει εκείνο το κρασί που θα αγοράσεις με βάση αυτά που έχεις ήδη πιει ή με κάποιες ερωτήσεις που θα σου κάνει και θα σου προτείνει κρασί. Δηλαδή στην ουσία κάνει τη δουλειά ενός σομελιέ. Και όταν το ανακάλυψα αυτό το πράγμα, για κάποιο λόγο με πιάσε ένας τεράστιος πανικός. Γιατί λέω τώρα ξεκινάει, είμαστε χαλαρά. Αργότερα που θα ριζώσει αυτό το πράγμα. Και αρκετός κόσμος θα καταφεύγει σε εφαρμογές για να βρει κάτι το οποίο θέλει να πιει. Ποιος θα είναι ο ρόλος μου εμένα?
Κοίτα, αυτό έχει γίνει σε πάρα πολλά πράγματα, επαγγέλματα κλπ. Εφαρμόζεται. Ακόμα και στη γυμναστική έχεις έναν virtual coach που θα σου πει τι ασκήσεις θα κάνεις με βάση την ηλικία σου, το βάρος σου και δεν ξέρω τι άλλα. Παρ' όλα αυτά, εγώ πιστεύω πάρα πολύ στον ανθρώπινο παράγοντα. Πιστεύω στη δύναμη του λόγου, πολύ. Οπότε δεν φοβάμαι καθόλου αν θα με πετάξει έξω το Βιβίνο ή το οτιδήποτε τέτοιο, γιατί ο κόσμος θα συνεχίσει να πηγαίνει στα εστιατόρια να τρώει. Μπορεί να προσπαθήσει να το κάνει μόνος του. Παρ' όλα αυτά, κάποιος πρέπει να το ανοίξει το κρασί, να το παρουσιάσει και να το σερβίρει. Οπότε νομίζω εκεί θα μπορέσω να τον κατακτήσω και να του προτείνω τουλάχιστον το επόμενο. Άρα ακόμα και να έρθει να σου δείξει το κινητό, εγώ θέλω να μου φέρεις αυτό. Αν το έχω θα του το φέρω. Εννοείται φυσικά και θα του το φέρω. Αν ξαναέρθει θα προσπαθήσω να του προτείνω κάτι άλλο. Μάλιστα. Πάνω σε αυτό που του αρέσει φυσικά. Ναι, πάντα. Γιατί αυτό θέλουμε να κάνουμε, να τον ευχαριστήσουμε. Αλλά νομίζω ότι ο ανθρώπινος παράγοντας θα αργήσει να σβήσει από αυτό το κομμάτι. Άρα ο ρόλος του σομελιέ ποιος είναι, να προσφέρει διασκέδαση, εκπαίδευση? Τα πάντα. Εμπειρία. Είναι μια ολόκληρη εμπειρία. Εγώ ανυπομονώ είναι κάτι που μου λείπει βασικά. Ανυπομονώ να πηγαίνω σε ένα εστιατόριο και κάποιος άλλος να αναλαμβάνει να μου διαλέξει ένα κρασί. Το έχω πολύ ανάγκη. Μου αρέσει πολύ. Είναι μια φροντίδα. Οπότε ο ρόλος του σομελιέ είναι να σε φροντίσει, να έχεις την καλύτερη βραδιά, μεσημέρι, οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, να διασκεδάσεις, να το απολαύσεις και να ξαναπάς. Αυτό. Να ξέρεις ότι δεν ακολούθησα σχεδόν τίποτα από τη σκαλέτα που είχα ετοιμάσει, γιατί με πήγε η συζήτηση μαζί σου. Μ' αρέσει πάρα πολύ κάθε φορά όταν μιλάω μαζί σου. Και θα μπορούσα να μιλήσω άλλο τόσο, αλλά κάπου εδώ πρέπει σιγά σιγά να το κλείσουμε. Πριν το κλείσουμε όμως, με κίνδυνο να γίνω λίγο αισθαντική, θα ήθελα να σε ρωτήσω και να μου πεις μια δική σου ανάμνηση, μια δική σου στιγμή που καταφεύγεις για να ζεστάνεις λίγο το μέσα σου τις στιγμές που το χρειάζεσαι. Τι γεύση και τι μυρωδιά έχει από ένα κρασί? Μια όμορφη ανάμνηση από δικούς σου ανθρώπους. Έχω πάρα πολλές. Είμαι πολύ τυχερή. Έχω μοιραστεί φανταστικά κρασιά με φανταστικούς ανθρώπους. Δεν θα ξεχάσω μέσα στην καραντίνα, πραγματικά το λέω αυτό και γεμίζω, που είχαμε μαζευτεί έτσι παράνομα στο σπίτι. Είχαμε πάρει chicken picnic, Ναι. και είχαμε πιει μια κρούγκ. Ήταν ο καλύτερος συνδυασμός. Ταιριάζει πολύ η σαμπάνια. Δεν μπορώ να σου περιγράψω πόσο πολύ είχε ζεστάνει τις καρδιές μας, γιατί ήταν όλο το κλίμα έτσι που έπρεπε με ένα sneaky τρόπο να φτάσουμε ο ένας στο σπίτι του άλλου, να παραγγείλουμε, να μας τα φέρνουν και να ανοίξουμε ένα κρασίτσι ακριβό σε μια περίοδο που δεν ήξερες και τι θα γίνει. Οπότε ήταν σαν να ήταν εορταστικό, αλλά casual. Και είναι από τους καλύτερους συνδυασμούς γευστικούς που έχω κάνει, food and wine, ever. Και τώρα που μου το θύμισες, θέλω να το ξανακάνω. Δεν βρίσκουμε τόσο πολύ εύκολα κρούγκ πια. Αλλά θα το ξανακάνω. Μήπως το κάνουμε και μαζί? Εννοείται, με μεγάλη χαρά. Μεγάλη χαρά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στην Ηλιάνα Αλεξάνδρου για το υπέροχο λόγο που μας έφτιαξε, a.k.a. Ήλι Μινίλη στο Instagram τη βρείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εννοείται τον Σταμάτη Φιλιππούση που βρίσκεται πίσω από τις κάμερες, διευθύνει όλη αυτή την ορχήστρα. Σε ευχαριστώ εσένα διπλά,
Γιατί με το που σου ζήτησα να έρθεις εδώ, είπες κατευθείαν ναι, χωρίς να το σκεφτείς. Οπότε βουτήξαμε μαζί σε άγνωστα και αχαρτογράφητα νερά για εμένα, αλλά πιθανότατα και για εσένα. Και όσο για εσάς, ευχαριστώ αν παρακολουθήσετε μέχρι εδώ. Κάντε και ένα subscribe, τέτοια δεν λένε εκεί πέρα. Κάντε ένα subscribe, ένα follow, δεν ξέρω και εγώ τι. Ένα like, μπράβο, ευχαριστώ, δεν ξέρω από αυτά, δεν έχω ιδέα, θα μάθω. Η επόμενη φορά δεν ξέρω πότε θα είναι, γιατί φημίζουμε για την ασυνεπιά μου. Παρ' όλα αυτά, μέχρι τότε να εμπιστεύεστε τους ειδικούς που έχετε απέναντί σας και σας προτείνουν νέα πράγματα. Να δοκιμάζετε, να πίνετε με μέτρο πάντα. Και όσο για σένα θα σε βρούμε στο όμορφο Innocent να μας προτείνεις υπέροχα κρασιά, σαν αυτό που μας έφερες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πάντα χαίρομαι να μοιράζομαι όμορφα κρασιά και ωραίες κουβέντες με ανθρώπους και με γυναίκες που έτσι προσπαθούν να βάλουν και αυτές το δικό τους, να αφήσουν και αυτές το δικό τους αποτύπωμα. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πολύ. Με χαρά να δεχτείς τον επόμενο προσκεκλημένο. Με χαρά να έρθει, δεν δούμε ποιος θα είναι. Μέχρι τότε, στην υγεία σας. Θα τα πούμε.